Καλησπέρα. Σήμερα πραγματικά είμαι πολύ ευτυχισμένος γιατί βλέπω έστω αυτή τη μικρή κινητοποίηση για ένα πρόβλημα που θεωρώ ότι οι δημότες του Δήμου Πεντέλης δεν το έχουν καταλάβει πόσο τεράστιο είναι. Ο κάθε ένας έρχεται εδώ με άδειες που παίρνει με τη διαδικασία του κράτους και της περιφέρειας, δεν μιλάω με τη διαδικασία της διαπλοκής, και χωρίς άποψη καμιανού πολίτη πηγαίνει και κολλάει στο κεφάλι του κεραία κινητής τηλεφωνίας για να γεμίσει καρκίνο την οικογένεια και τα παιδιά. Αυτό τον αγώνα που κάνω μια 20ετία είναι αγώνας που αυτή τη φορά η πρωτοβουλία αυτή της ομάδος με ενθουσιάζει. Αγαπητοί μου, το πρόβλημα είναι θεσμικό καταρχήν. Πρέπει να καταλάβει η κυβέρνηση και ο αρμόδιος υπουργός και ο πρωθυπουργός ότι οι κοινωνίες έχουν δικαίωμα να αποφασίζουν για την υγεία τους. Εάν εμένα μου θέσουν το δίλημμα επικοινωνία ή κεραία κινητής τηλεφωνίας, δηλαδή καρκίνο, αυτόματα λέω δεν θέλω το κινητό και το πετάω. Ελπίζω εδώ όσοι είμαστε να είμαστε στην ίδια διαδρομή. Με βάση αυτές τις σκέψεις ήμασταν προχθές στον πόλεμο της Λεβιδίου, δεν ξέρω αν ήταν κανένας εκεί σε εκείνο τον πόλεμο, που τώρα πλέον πρέπει να είστε όλοι μαζί. Δεν έχει δικαίωμα κανένας να λέει ότι δίνω το σπίτι μου να βάλει κεραία, κανένας. Ο πρώτος που φταίει είναι αυτός. Και δεν βλέπω όμως τις διαδικασίες αυτές ενεργοποίησή σας. Είναι η πρώτη φορά που βλέπω αυτή την ενεργοποίηση και θα πρέπει να καταλάβετε ότι αυτή τη στιγμή έχουμε σε εξέλιξη δικαστικές υποθέσεις 15 κεραιών κινητής τηλεφωνίας στα Μελίσσα. 15. Λευκάδος Κονίτσης, Λεωφόρο Πηγής και Λόρδου Βύρωνα, Λεβιδίου, Λεωφόρου Πεντέλης 7, 25 Μαρτίου και Καλέργη, Σερίφου 51, ακούστε, πάνω από τον Υπηαγωγείο. Εδώ είναι πόλεμος και στο δικαστήριο δικαιώθηκαν οι εταιρείες. Παρά το ότι ούρλιασα, γιατί ήσασταν τρεις, απορώ γιατί δεν ήταν όλη η γειτονιά. Θέλει πόλεμο το θέμα και πόλεμο σε όλα τα επίπεδα. Λεωφόρο Πεγής 55, Λεωφόρο Δημοκρατίας 47, Λεωφόρο Δημοκρατίας 79 και Μπότσαρη 1, και έχουν γκρεμιστεί Παναγίτη Σαλδάρη και Γουνάρη, Λεωφόρο Δημοκρατίας 25, Ελευθερίου Βενιζέλου 5, αυτές είναι γκρεμισμένες. Εδώ στην Ελευθερίου Βενιζέλου ήταν η πρώτη φορά που είδα αρκετούς ανθρώπους να είναι δίπλα μας εκείνη τη νύχτα. 28 Οκτωβρίου 54, πλατεία Ηρώων Πολυτεχνείου και Εθνάρχου Μακαρίου στη Νέα Πεντέλη που γκρεμίστηκαν. Και για να μην σας διαβάζω όλη αυτή την ιστορία, θα ήθελα από εδώ να δώσω το στίγμα της διοίκησης του Δήμου. Η διοίκηση του Δήμου είναι ήδη στον αγώνα της σε όλα τα επίπεδα, με κάθε τη θέση. Δεν χωράνε κεραίες κινητής τηλεφωνίας στο Δήμο Πεντέλης. Δεν χωράνε, πουθενά δεν χωράνε. Έχουμε κάθετη και απόλυτη θέση σε αυτό το τομέα. Καλησπέρα και από εμένα. Εγώ θα μιλήσω με τη διπλή ιδιότητα. Πρώτα απ' όλα αυτή που δεν απεμπολώ, του κατοίκου επί πολλά χρόνια σχεδόν γέννημα θρέμα της πόλης των Μελισσίων, και αυτή της ιδιότητας του νεεκλεγέντα Περιφερειακού Συμβούλου, με την παράταξη της κυρίας Δούρου που μνημόνευσε ο Δήμαρχος. Της παράταξης βέβαια που δεν έδινε τις άδειες για τις κεραίες, ήταν η προηγούμενη παράταξη, την οποία δεν ανέφερε, ήταν του κυρίου Σγουρού. Επίσης θέλω να πω ότι με βάση αυτά που είπε ο Άγγελος ο Πραγιάτης, να μην πολιτικολογούμε είπε, είπε ο Δήμαρχος πολύ σωστά στην τοποθέτησή του ότι δεν νομοθετεί ο Δήμος, δεν νομοθετεί η Περιφέρεια, νομοθετεί η Βουλή. Και υπάρχει μια κυβέρνηση που ψηφίζει. Άρα λοιπόν και αυτό θα μπορούσε να κοπεί με βάση αυτό που είπε ο Άγγελος ως λογοκρισία. Αλλά βλέπετε είναι μερικά πράγματα που πρέπει να υποθούν με το όνομά τους. Τώρα, επίσης να συμπληρώσω ότι εκτός από
σχεδόν γηγενής κάτοικος της πόλης. Είμαι και κάτοικος της περιοχής όπου βρίσκεται Κεραία της Οδού Λεβιδίου, όπου πρωτοστατούν κάποιοι γειτονές μου εκεί πέρα. Άρα λοιπόν έχω και εγώ το ίδιο πρόβλημα με την Κεραία, όχι τώρα όμως, εδώ και πολλά χρόνια. Απλά τώρα γίναμε κι εμείς θύμα της αναβάθμισης, όπως λένε, της Κεραίας. 13 Αυγούστου έγινε σε εμάς, ενώ λείπαμε σε διακοπές τη βδομάδα εκείνη σχεδόν οι περισσότεροι. 14 έγινε στη Λευκάδος. Εμείς είχαμε ξαναπαλέψει για την Κεραία στην περιοχή το 2008, το 2009. Την είχαμε μπλοκάρει, είχαμε κάνει ασφαλιστικά μέτρα, την είχαμε κατεβάσει. Στην πορεία μπήκε μικρότερη και τώρα αναβαθμίστηκε. Γιατί όπως είπε η νομικός, όλο το νομικό πλαίσιο που έχει ψηφιστεί είναι υπέρ εναρμονισμένο και υπέρ των εταιριών και της ευθερεσίας των εταιριών. Δυστυχώς είναι έτσι ψηφισμένο. Τώρα πολλά πράγματα μπορούν να γίνουν. Σε ό,τι αφορά την περιφέρεια, αυτό που εμείς κάναμε πριν ως αντιπολίτευση και καλούμαστε να κάνουμε ως διοίκηση τώρα της περιφέρειας, είναι ότι σε ό,τι αφορά την έγκριση της μελέτης που θα έρχεται περιβαλλοντολογικών επιπτώσεων, ό,τι σχετίζεται με τις υπηρεσίες μας, να το μπλοκάρουμε. Ξαναλέω όμως, δεν νομοθετεί η περιφέρεια. Έτσι. Επίσης ο Δήμος, κατά τη γνώμη μου, έχει περιθώριο να κάνει πράγματα. Για παράδειγμα, στο Δήμο μας θα μπορούσε να είχε ιδρυθεί πολεοδομία και η άδεια για τις Κεραίες να δίνεται από την πολεοδομία του Δήμου και όχι να δίνεται, επομένως, άρα να έχει καλύτερο έλεγχο και να μην δίνεται. Δεν έχουμε πολεοδομία στο Δήμο. Επίσης, μπορεί ο Δήμος, όπως είπε ο Δήμαρχος, συμπαραστέκεται στις Κεραίες, να αναλάβει και πρωτοβουλία, αν είναι δυνατόν, αυτό το ξέρει καλύτερα εκείνος, να διευκολύνει οικονομικά παίρνοντας εκείνος μπροστά και όχι ακολουθούντας τους πολίτες, γιατί από ό,τι ξέρω στη γειτονιά μου, είναι εδώ αρκετοί γείτονές μου, να το πω έτσι, έχουμε επιβαρυνθεί με ένα πολύ υψηλό ποσό για να αντιμετωπίσουμε τα δικαστικά έξοδα, όπως φαντάζομαι κάνετε και άλλοι στις γειτονιές. Θέλω να πω ότι υπάρχουν λύσεις. Επίσης, για να δείτε πόσο μπερδεμένο είναι το θέμα της Κεραίας, το Φλεβάρι που μας πέρασε, σε νομοσχέδιο που αφορούσε κάποιες αλλαγές στην ελληνική αστυνομία, πέρασε τροπολογία, γιατί έτσι γίνεται, όταν ακούτε τροπολογίες περνάνε σε άσχετα νομοσχέδια, πέρασε τροπολογία που επέτρεπε στις υφιστάμενες άδειες, στις υφιστάμενες Κεραίες που δεν είχαν άδειες, μέχρι να γίνουν οι διαδικασίες, να συνεχίσουν να λειτουργούν κανονικά. Ένα από αυτά που επέτρεπε. Αυτή είναι η πραγματικότητα, δεν θα καταχραστώ άλλο το χρόνο. Είναι το ξεκίνημα, όπως είπαν οι προηγούμενοι ομιλητές. Εύχομαι να μην είναι το τέλος, γιατί εγώ προσωπικά έχω συμμετάσχει και όταν το κίνημα των Κεραίων υπήρχε και πανατικό δίκτυο, ήταν στα φόρτε του, τότε που κατέβαιναν Κεραίες. Τώρα η αλήθεια είναι πως έχει ατονίσει και ίσως είναι ευκαιρία εμείς εδώ από την πόλη της Πεντέλης, από τα Μελίσια, να το κινητοποιήσουμε. Να είστε καλά. Καλησπέρα στους αγαπητούς συμπολίτες. Θέλω πραγματικά να χαιρετήσω τη σημερινή εκδήλωση και πρωτοβουλία που πήρατε. Είναι μια πολύ σημαντική εκδήλωση. Να δηλώσω ότι αυτή η πρωτοβουλία δίνει και στο Δήμο επιπλέον και ερεθίσματα και κίνητρα και δυνατότητες να παρέμβει. Να πω με πολύ αντικειμενικότητα ότι στα Μελίσια, τουλάχιστον τα τελευταία 12 χρόνια που ασχολούμαι και εγώ ενεργά με τα κοινά, υπήρχε από την πλευρά του Δήμου σε όλες τις περιπτώσεις μια σταθερή αντίθεση και διαπαραταξιακή αλλά και συνολική σαν Δημοτικό Συμβούλιο, μια σταθερή αντίθεση με ενέργειες και πράξεις κατά της εγκατάστασης και υπέρ της αφαίρεσης των Κεραιών κινητής τηλεφωνίας. Και σήμερα ο Δήμαρχος το ξεκαθάρισε, η θέση του Δήμου είναι ξεκάθαρη. Υπάρχει απόφαση Δημοτικού Συμβουλίου, ομόφωνη, το 2011 από ό,τι θυμάμαι, κατά των Κεραιών κινητής τηλεφωνίας. Και υπάρχει και ομόφωνη απόφαση του Συμβουλίου και πολλά αιτήματα που έχουν γίνει και επισημάνσεις και προσπάθειες από το Δήμο, το οποίο βεβαίως αφορά όλη την Ελλάδα, ότι η τελική απόφαση, εάν και πώς και πού θα εγκριθεί η εγκατάσταση Κεραίας, να μην είναι ευθύνη του κάθε περιφερειάρχη, να είναι ευθύνη της κάθε δημοτικής αρχής. Ξέχωρα από όλα αυτά, το πρωί είχα τη χαρά και την ευκαιρία να έχουμε στο Δήμο μια συνάντηση με αντιπροσωπεία της πρωτοβουλίας που έχει αναλυφθεί. Κάναμε μια πολύ γόνιμη συζήτηση, δρομολογήσαμε τις
πρωτοβουλίες που βεβαίως ξεκινάνε από την ομάδα πρωτοβουλίας, αλλά ο Δήμος θα έρθει συναρρωγός στην προσπάθεια αυτή και αυτή θα είναι μια σταθερή θέση του Δήμου και πορεία. Και σε καμιά περίπτωση ο Δήμος δεν είναι φορέας, ούτε ο ίδιος, ούτε τα φυσικά του πρόσωπα που θα μπορούσε να μπουν σε οποιαδήποτε λογική ότι μπορεί κάπου να κοφεύουν ή να μην είναι ενεργοί. Είναι ενεργότατοι και χαιρόμαστε ότι αυτή η προσπάθεια γίνεται με την πρωτοβουλία των πολιτών, γιατί αυτή θα είναι και η μεγάλη πίεση όταν και όπου φτάσουμε, είτε στα δικαστήρια αλλά είτε και σε διοικητικές πράξεις, που και εγώ αν θέλετε το επικροτώ. Είναι μια ευκαιρία να το χαιρετήσουμε όλοι οι πολίτες. Ήρθε μια νέα περιφερειακή αρχή. Διατείνεται και δεν έχω κανένα λόγο να το αμφισβητήσω ότι πρεσβεύει διαφορετικά πράγματα. Ας το αποδείξει στην πράξη. Να είστε καλά.